αποφασίσαμε να αγωνιστούμε με ανιδιοτέλεια, με ειλικρίνεια και προπάντων με αγάπη. Γιατί δεν έχουμε δικαίωμα να συνενούμε σιωπώντας. Γιατί πιστεύουμε ότι η επάνωδος στις αξίες της ελληνοορθόδοξης παράδοσής μας αποτελεί τη μοναδική λύση. Γιατί εμείς δεν χρωστάμε σε κανένα τίποτα. Χρωστάμε μόνο σε αυτούς που πέρασαν, θα έρθουνε, θα περάσουν. Γιατί δεν δεχόμαστε την παραμικρή εκχώρηση της εθνικής μας κυριαρχίας. Γιατί στο κάτω-κάτω δικαιούμαστε και θέλουμε την πατρίδα μας ελληνική και ορθόδοξη. Έτσι όπως ήταν πάντα. Απαντώ λοιπόν στα ερωτήματα. Πώς? Με την ενότητα πρώτα απ' όλα, γιατί να μην ξεχνάμε ότι όταν οι Έλληνες ήταν ενωμένοι έκαναν θαύματα, και πέρα από παλιές ξεπερασμένες ιδεολογίες και σχολιασμένες πολιτικές κομματικές ταυτότητες. Με τον πραγματικό αγώνα, έξω όμως, ας αφήσουμε την θαλπορή, θα το πω και εγώ, του καναπέ, της εκ του ασφαλούς κριτικής και της έλλειψης θάρρους. Ποιοι? Εμείς, εσείς και οι άλλοι. Της Αθήνας, της Αλεξανδρούπολης, της Θεσσαλονίκης, της Κρήτης, της Τρίπολης, της Θεσσαλίας, της Υπήρου, των Κυκλάδων, των Ιωνίων, γιατί η ελεύθερη πατρίδα έχει μέλη σε όλες τις πολιτικές, σε όλες τις γεωγραφικές περιοχές της χώρας. Πότε? Τώρα, χθες μάλλον θα έλεγα, αύριο. Ενώνουμε λοιπόν τις δυνάμεις μας, η απόφαση για αγώνα είναι ηλυμένη. Γιατί όπως λέει και ο εθνικός μας ποιητής, ο Κωστής Παλαμάς, κάτι που μας δίνει ιδιαίτερη αισιοδοξία, και αν πέσαμε σε πέσιμο πρωτάκουστο και σε γκρεμό κατακινήσαμε που καμιά φυλή δεν είδε ως τώρα, είναι γιατί με τον καιρό το μέρωμα όμοια βαθύ ένα ανέβασμα μας μένεται προς ύψη ουρανοφόρα. Σε αυτόν λοιπόν τον αγώνα σας προσκαλούμε να έρθετε μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Στρατηγό Δρακονάκη. Δεν έχουμε άλλους χαιρετισμούς. Θα συνεχίσουμε στο πρόγραμμα με τον συμπατριώτη μας Δυτικομακεδόνα Νίκο Βασιλιάδη, νομικό, καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, πρόεδρο του Συλλόγου Φλωρινιωτών Θεσσαλονίκης, που θα αναπτύξει το όραμά μας για μια νέα πολιτεία και τις θεσμικές προτάσεις και τις αλλαγές που συνεπάγεται. Κύριε Βασιλιάδη, παρακαλώ στο λόγο. Εδεσιμολογιότατε πατέρα Μιχαήλ, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, η λέξη φίλος προέρχεται από το ρήμα φιλό, που σημαίνει αγαπώ. Πραγματικά λοιπόν με πολύ ιδιαίτερη αγάπη και πολύ μεγάλη χαρά βρίσκομαι σήμερα εδώ, γιατί είναι ένας χώρος οικείος, γιατί όπως είπε ο Γιάννης ο Μίτσιος, είναι γέννημα θέμα Δυτικομακεδόνας. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Φλόρινα, με καταγωγή από τη μεριά του πατέρα μου από τη Βόρειο Ήπειρο και από τη μεριά της μητέρας μου από το ηρωικό και έντοξο μοναστήρι. Επίσης, έχω ιδιαίτερους και κατάλληλους δεσμούς με την Κοζάνη, γιατί έχω δεσμούς πνευματικής συγγένειας. Η πνευματική μου μητέρα, η νονά μου, η Βίκη Λάτσκου, είναι Κοζανίτισσα. Ακόμη το 2007-2008 είχα την τιμή και τη χαρά να δουλέψω ως υπεύθυνος σπουδών και έρευνας στο Περιφερειακό Ινστιτούτο Επιμόρφωσης του Εθνικού Κέντρου Δημόσιας Διοίκησης και Αποκέντρωσης της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, μαζί με την Χρυσούλα τη Μαρκούση, Δημοτική Σύμβουλο Βουίου, που είναι σήμερα παρούσα και κοντά μας, και κατορθώσαμε 2 άτομα από τελευταίο πινέ Δυτικής Μακεδονίας να το φέρουμε τρίτο στις αξιολογήσεις. Επειδή λοιπόν αισθάνομαι και πραγματικά με πολύ εξαιρετικό τρόπο ο Γιάννης ο Μίτσιος και οι 2 στρατηγοί παρουσίασαν ανάκριβα την κατάσταση, εγώ δεν θέλω να σας πω μερικά λόγια από καρδιάς, έτσι όπως τα αισθάνομαι. Επειδή ακούστηκε η λέξη καναπές, θα ξεκινήσω από εκεί. Πριν από 1 χρόνο
Ήμουνα και εγώ, καταρχήν πρέπει να πω ότι θεωρώ ότι βρίσκομαι σήμερα εδώ με την πιο τιμητική ιδιότητα που μπορεί να έχει κάποιος, αυτή του απλού Έλληνα με κεφαλαίο πολίτη.